Μετά από μια πάυση 2 δεκαετιών, η αυτοκινητοβιομηχανία σηματοδότησε την επιστροφή της με το νέο Moskv V3 που κυκλοφόρησε από το εργοστάσιο ενός πρώην εργοστασίου της Renault, κοντά στη Μόσχα. Ξεχάστε όλα όσα νομίζετε ότι ξέρετε για τον αγώνα των ηλεκτρικών οχημάτων, το φανταχτερό αυτόματο πιλότο της Tesla, τις φανταχτερές μπαταρίες της BYD. Όλα αυτά μπορεί να επισκίαστούν. Από μια κρύα, μακρινή γωνιά του κόσμου, η Ρωσία μόλις έκανε μια συγκλονιστική ανακοίνωση η οποία θα μπορούσε να αλλάξει ολόκληρη την πορεία της αγοράς ηλεκτρικών οχημάτων. Καμία διαφημιστική εκστρατεία, καμία υπερβολική υπόσχεση, απλώς μια ήσυχη επανάσταση. Ο κόσμος των ηλεκτρικών οχημάτων κυριαρχείται από χώρες όπως η Silicon Valley και η Κίνα, αλλά τώρα η Ρωσία πρόκειται να ξαναγράψει τους κανόνες. Και, πιστέψτε με θα θελήσετε να το σκοτεινό άλογο είναι έτοιμο να αγωνιστεί. Για χρόνια ο παγκόσμιος αγώνας δρόμου των ηλεκτρικών οχημάτων έχει καθοριστεί από μια χούφτα γνωστών παικτών όπως η Tesla, η BYD, η Rivian και μερικοί άλλοι. Αυτές οι εταιρείες έχουν γίνει πρωτοσέλιδα με τις τολμηρές κινήσεις τους, τις φανταχτερές νέες τεχνολογίες και τα φουτουριστικά οχήματα. Όσον αφορά τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, όλοι γνωρίζουν τα ονόματά τους. Αλλά θα μένω κάτω από το θόρυβο της Silicon Valley και της Κίνας κάτι άλλο σιγοβράζει. Ένας κατασκευαστής αυτοκινήτων στη Ρωσία μέχρι πρόσφατα, μια χώρα που δεν ήταν ακριβώς γνωστή για τις εξαγωγές υψηλής τεχνολογίας, μόλις άλλαξε για παν. Ενώ η προσοχή του κόσμου έχει στραφεί σε προϊόντα όπως τα νέα συστήματα αυτόματου πιλότου της Tesla και η πρωτοποριακή τεχνολογία μπατάριων της BYD, η Ρωσία κατασκευάζει κάτι που θα μπορούσε να ταρακουνήσει ολόκληρη τη βιομηχανία ηλεκτρικών οχημάτων στον πυρήνα της. Το MOSFETs 3E. Ένα όνομα που λίγοι εκτός Ρωσίας έχουν ακούσει αλλά που σύντομα θα μπορούσε να το φωνάζουν όλοι. Για χρόνια η Ρωσία ήταν το outsider στον κόσμο των ηλεκτρικών οχημάτων. Πολλοί μάλιστα υπέθεσαν ότι η χώρα δεν είχε τίποτα να προσφέρει σε αυτήν την αγορά. Άλλωστε η Ρωσία ήταν συνώνυμη με τη βαριά βιομηχανία, τους κρύους χειμώνες και αυτοκίνητα. Όπως το λάντα σκληρά αλλά ξεπερασμένα. Τι θα γινόταν όμως αν σας λέγαμε ότι στις σκιές η Ρωσία κατασκευάζει που όχι μόνο θα μπορούσε να ανταγωνιστεί εταιρείες όπως η Tesla και η BYD, αλλά και να προσφέρει κάτι που αυτές οι εταιρείες δεν έχουν καταφέρει πραγματική προσιτή τιμή. Ίσως αναρωτιέστε γιατί να σας ενδιαφέρει ένα ρωσικής κατασκευής ηλεκτρικό όχημα. Το θέμα είναι ότι οι MOSFETs δεν είναι απλώς ένα ακόμη αυτοκίνητο. Είναι ένα σύμβολο του πως οι outsider μπορούν να ανέβουν από τα λιγότερο αναμενόμενα σημεία και να αντιμετωπίσουν τους γίγαντες του κόσμου. Το MOSFETs 3i δεν είναι απλώς μια υπόδειξη για το μέλλον των ηλεκτρικών οχημάτων, είναι μια έντονη υπενθύμηση ότι η αυτοκίνητο-βιομηχανία δεν ανήκει μόνο σε λίγους ελίτ παίκτες. Στην πραγματικότητα, το MOSFET 3 ή μπορεί να είναι το κλειδί για την επίλυση αυτού που εδώ και καιρό αποτελούσε ελάττωμα στη βιομηχανία ηλεκτρικών οχημάτων, δηλαδή υπερτιμημένα αυτοκίνητα που απευθύνονται μόνο στην πλούσια ελίτ. Πριν εμβαθύνουμε στις λεπτομέρειες, είναι σημαντικό να προετοιμάσουμε το σκηνικό. Όταν μιλάμε για ηλεκτρικά οχήματα, συνήθως αναφερόμαστε σε αυτοκίνητα υψηλής τεχνολογίας και υψηλών επιδόσεων, όπως το Tesla Model S ή το BYD Dolphin. Αυτά τα οχήματα συχνά έχουν υψηλή τιμή και απευθύνονται σε πλούσιους. Προσφέρουν εξελιγμένη τεχνολογία, κομψό σχεδιασμό και μεγάλη αυτονομία. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Αυτά τα οχήματα είναι συχνά απρόσιτα για το μέσο καταναλωτή. Ειδικά στις αναδυόμενες αγορές, όπου το κόστος αυτών των οχημάτων θα μπορούσε να αγοράσει ένα ολόκληρο σπίτι. Η ηρωνία είναι ότι παρά την φουτουριστική τεχνολογία και καινοτομία τους, τα ηλεκτρικά οχήματα δεν έχουν καταφέρει να πληρούν ένα απλό κριτήριο, την προσιτή τιμή για τον καθημερινό καταναλωτή. Και ξαφνικά εμφανίστηκε το MOSFETs 3e. Χωρίς φανφάρα, χωρίς φανταχτερές συνεντεύξεις, τύπου απλώς μια αθόρυβα εκτελεσμένη ανακοίνωση που προκάλεσε αναταραχή στη βιομηχανία, η ρωσική αυτοκίνητο-βιομηχανία ανακοίνωσε ότι έφερε στην αγορά ένα ηλεκτρικό SUV σχεδιασμένο για το λαό, ένα αυτοκίνητο που δεν αφορά μόνο τα πολυτελή χαρακτηριστικά ή τις δυνατότητες αυτόνομης οδήγησης, αλλά και την πρακτικότητα, την αξιοπιστία
Πώς όμως κατάφερε η MOSFETs να δημιουργήσει ένα αυτοκίνητο που να ανταγωνίζεται ή ακόμα και να ξεπερνά όσα έχουμε δει από τους παγκόσμιους γίγαντες των ηλεκτρικών οχημάτων? Πρώτον, επικεντρώθηκαν σε αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία για το μέσο άνθρωπο, ένα όχημα που κάνει τη δουλειά του χωρίς να σας χρεοκοπήσει στη διαδικασία. Η Tesla, για παράδειγμα, συχνά επικεντρώνεται στον καταναλωτή υψηλής τεχνολογίας και με τεχνολογική εξοικείωση. Το Model 3, το οποίο θεωρείται ένα από τα πιο προσιτά οχήματα της Tesla, εξακολουθεί να πωλείται λιανικά για πάνω από $40.000. Και αν θέλετε ένα Tesla με όλα τα επιπλέον χαρακτηριστικά, όπως το πλήρες πακέτο αυτόνομης οδήγησης, να περιμένετε να πληρώσετε πολύ περισσότερα. Υπάρχει επίσης η BYD, η κινεζική αυτοκινητοβιομηχανία, που είναι γνωστή για την τεχνολογία μπαταριών και τα ηλεκτρικά οχήματα μαζικής παραγωγής. Ενώ η BYD έχει σημειώσει μεγάλη πρόοδο στην παροχή πιο προσιτών ηλεκτρικών οχημάτων, αυτά εξακολουθούν να έχουν υψηλότερη τιμή σε σύγκριση με αυτό που είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Ένα τυπικό όχημα BYD μπορεί να προσφέρει καλύτερη αυτονομία, η ταχύτερη φόρτιση, αλλά η τιμή του δεν είναι απαραίτητα κατάλληλη για τον μέσο καταναλωτή. Στις αναδυόμενες αγορές, όπου τα επίπεδα εισοδήματος είναι χαμηλότερα, αυτή η στρατηγική τιμολόγησης απλά δεν θα λειτουργήσει. Παρουσιάζουμε το MOSFETs 3i. Αυτό το ηλεκτρικό SUV που αναπτύχθηκε και κατασκευάζεται στη Ρωσία έχει σημαντικά χαμηλότερη τιμή από τους ανταγωνιστές του και δεν κάνει εκπτώσεις στην απόδοση ή την αυτονομία. Με τιμή εκκίνησης περίπου τη μισή από αυτή που θα πληρώνατε για ένα Tesla Model 3 ή BYD Dolphin. Το MOSFETs 3i προσφέρει εντυπωσιακή αυτονομία 400-500 χελεμέ, με μία μόνο φόρτιση, η οποία είναι εφάμιλη με μερικά από τα καλύτερα ηλεκτρικά οχήματα στην αγορά, αλλά εδώ είναι το μειονέκτημα. Ενώ άλλοι κατασκευαστές ηλεκτρικών οχημάτων συχνά προσθέτουν δαπανηρά χαρακτηριστικά όπως αυτόματο πιλότο ή πολυτελή εσωτερικά, η MOSFETs επικεντρώθηκε στην κατασκευή ενός αυτοκινήτου που απλά λειτουργεί. Είναι απλό, στιβαρό και σχεδιασμένο με έναν στόχο να παρέχει ένα αξιόπιστο και οικονομικό ηλεκτρικό αυτοκίνητο, που ο καθένας μπορεί να οδηγήσει, ανεξάρτητα από το που ζει. Εδώ έγινε η σιωπηλή ιδιοφυΐα της Ρωσίας. Ενώ άλλες χώρες επικεντρώνονταν στην προσθήκη περί των χαρακτηριστικών ή στη δημιουργία αυτοκινήτων για τους πλούσιους, η Ρωσία έκανε ένα βήμα πίσω και ρώτησε τι πραγματικά χρειάζονται οι άνθρωποι σε ένα ή. Απάντηση δεν ήταν η τεχνολογία αυτόνομης οδήγησης ή τα συστήματα ενημέρωσης και ψυχαγωγίας. Ήταν ένα αυτοκίνητο που σε μεταφέρει από το σημείο Α με τόνο θ στο σημείο Β Ι α, με ασφάλεια και αξιοπιστία, με αρκετή αυτονομία, για να κάνεις μακρινά ταξίδια δυνατά, χωρίς να ξοδέψεις μια περιουσία. Και αυτό ακριβώς προσφέρει το MOSFET 3i. Οι επιπτώσεις αυτού είναι τεράστιες. Βρισκόμαστε στα πρόθυρα να δούμε μια μετατόπιση στην αγορά ηλεκτρικών οχημάτων, μια μετάβαση από πολυτελή αυτοκίνητα υψηλής ποιότητας σε κάτι που έχει κατασκευαστεί για το ευρύ κοινό. Το MOSFETs 3i θα μπορούσε να γίνει το σημείο αναφοράς για τα προσιτά ηλεκτρικά οχήματα, αναγκάζοντας τους ανταγωνιστές να επανεξετάσουν ολόκληρα τα επιχειρηματικά τους μοντέλα, καθώς οι καταναλωτές της αναδυόμενες αγορές αρχίζουν να βλέπουν την αξία ενός προσιτού ηλεκτρικού οχήματος, που καλύπτει τις βασικές τους ανάγκες. Η ζήτηση για πιο πρακτικές επιλογές θα αυξάνεται. Με την πρωτοποριακή φόρμουλα της MOSFET, απλή, προσιτή και αξιόπιστη, μπορούν εταιρείες όπως η Tesla και η BYD να συνεχίσουν να κυριαρχούν ή μήπως το μέλλον των ηλεκτρικών οχημάτων πρόκειται να πάρει μια εντελώς νέα κατεύθυνση, το ηλεκτρικό όχημα που δεν χρειάζεται να επιδεικνύεται. Όταν σκέφτεστε τα πρωτοποριακά ηλεκτρικά οχήματα που κυκλοφορούν σήμερα στην αγορά, τι σας έρχεται στο μυαλό? Πιθανότατα δεν είναι η λέξη απλότητα. Αντίθετα, τα πιο γνωστά ηλεκτρικά οχήματα συχνά καφιούνται για την εντυπωσιακή τεχνολογία της κομψές οθόνες και τα φουτουριστικά GDG-σίγμα, που μερικές φορές μοιάζουν περισσότερο με επιστημονική φαντασία παρά με προϊόντα του πράγτη θα. Γινόταν όμως αν σας έλεγα ότι η απλότητα μπορεί να είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται η αγορά ηλεκτρικών οχημάτων. Παρουσιάζουμε το MOSFETs 3i. Ένα ηλεκτρικό SUV που αποδεικνύει ότι δεν χρειάζεστε εξελιγμένες τεχνικές
Προδιαγραφές για να δημιουργήσετε κάτι που λειτουργεί καλά. Ενώ η Tesla και άλλοι μεγάλοι κατασκευαστές είναι απασχολημένοι με την προώθηση λειτουργιών αυτόνομης οδήγησης εφαρμογών που εξελίσσονται συνεχώς και πινάκων ελέγχου με οθόνη αφής, η MOSFETs έχει υιοθετήσει μια διαφορετική προσέγγιση. Δεν προσπαθεί να σας θαμπώσει με την πολυπλοκότητα ή να σας δελεάσει με τεχνάσματα. Αντίθετα, επικεντρώνεται σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία για τον οδηγό, την αξιοπιστία, την προσιτή τιμή και την απλή τεχνολογία που εξυπηρετεί το σκοπό της χωρίς να κάνει τα πράγματα άσκοπα περίπλοκα. Σκεφτείτε τα ηλεκτρικά οχήματα που γνωρίζουμε καλύτερα, το Model S της Tesla, το Model 3, ακόμη και τις ηλεκτρικές σειρές της BYD. Ενώ αυτά τα αυτοκίνητα είναι αναμφίβολα εντυπωσιακά, η ελκυστικότητά τους έγκυται στα υψηλής τεχνολογίας χαρακτηριστικά τους, πολλά από τα οποία είναι περιττά για το μέσο καταναλωτή. Ο αυτόματος πιλότος, η έξυπνη πλοήγηση και τα εκτεταμένα συστήματα πολυμέσων είναι απίστευτα στα χαρτιά, αλλά τι προσφέρουν πραγματικά στο δρόμο? Περισσότερους περισπασμούς, περισσότερα πράγματα που θα μπορούσαν να πάνε στραβά και φυσικά έρχονται σε υψηλή τιμή. Αλλά η MOSFETs έχει σιωπηλά αλλάξει αυτό το σενάριο. Αφαιρώντας τους περισπασμούς στο MOSFETs, 3 παραμένει προσγειωμένο στην πρακτικότητα. Διαθέτει ανθεκτικά χαρακτηριστικά και ένα καθαρό μινιμαλιστικό εσωτερικό. Το ταμπλό δεν είναι γεμάτο με οθόνες, δεν υπάρχει υπερβολική τεχνολογική υπερφόρτωση. Είναι μια οδηγική εμπειρία σχεδιασμένη για όσους θέλουν απλώς να φτάσουν από το σημείο A στο σημείο B χωρίς να κολλάνε σε φανταχτερά χαρακτηριστικά που δεν προσθέτουν αξία στην καθημερινότητά τους. Δεν πρόκειται για επίδειξη, αλλά για να κάνεις αυτό που έχει σημασία. Η μινιμαλιστική προσέγγιση του MOSFETs 3 εκτείνεται πέρα από την απλή τεχνολογία. Ισχύει και για το σχεδιασμό του. Πρόκειται για ένα αυτοκίνητο κατασκευασμένο για να αντέχει χωρίς να ανησυχεί για τις τελευταίες φανταχτερές τάσεις. Το εξωτερικό έχει μία τολμηρή γωνιώδη παρουσία σχεδιασμένη να τραβάει την προσοχή όχι μέσα από περιττές λεπτομέρειες αλλά μέσα από την καθαρή δέλτα σε μια αγορά που συχνά έχει αιμονή με το να κάνει τα αυτοκίνητα να φαίνονται φουτουριστικά. Το MOSFETs 3 εστιάζει στο δρόμο στην απόδοση και στην ικανοποίηση των απαιτήσεων των καθημερινών οδηγών. Αυτό είναι κάτι που σπάνια βλέπουμε στην αγορά ηλεκτρικών οχημάτων, ένα αυτοκίνητο που δεν χρειάζεται να διαφημίζει την αξία του. Απλώς ισχύει. Είναι μια λογική προσέγγιση στα ηλεκτρικά οχήματα που θα μπορούσε σύντομα να γίνει το χρυσό πρότυπο για το τι πραγματικά θέλουν οι άνθρωποι σε ένα αυτοκίνητο. Το MOSFETs 3 ή δεν προσπαθεί να είναι τα πάντα για όλους. Είναι σαφές, άμεσο και σχεδιασμένο για ανθρώπους που εκτιμούν την πρακτικότητα και την αξιοπιστία πάνω απ' όλα. Τι μας λέει λοιπόν αυτό για το μέλλον των ηλεκτρικών οχημάτων? Καθώς η αγορά οριμάζει, θα συνεχίσουμε να βλέπουμε όλο και περισσότερους κατασκευαστές να προωθούν τεχνολογικά βαριά μοντέλα με υψηλότερες τιμές. Ή μήπως υπάρχει μέλλον για αυτοκίνητα που εστιάζουν αποκλειστικά σε αυτό που πραγματικά χρειαζόμαστε? Αν η MOSFETs καθημερινά αποδείξει την αξία της με αυτή την απλοποιημένη προσέγγιση, θα μπορούσε να αναγκάσει ολόκληρη τη βιομηχανία να επανεξετάσει τον τρόπο που κατασκευάζουμε και τιμολογούμε τα elect. Τι θα γινόταν αν το μέλλον των ηλεκτρικών οχημάτων δεν έγκυται στα φανταχτερά χαρακτηριστικά, αλλά σε αυτοκίνητα που απλώς κάνουν τη δουλειά τους χωρίς δεσμεύσεις? Το ηλεκτρικό όχημα που δεν χρειάζεται να επιδεικνύεται. Τα ηλεκτρικά οχήματα έχουν γίνει συνώνυμα με τα υψηλής τεχνολογίας πολυτελή χαρακτηριστικά. Είτε πρόκειται για το πρωτοποριακό σύστημα αυτόματου πιλότου της Tesla, είτε για το κομψό εσωτερικό του BYD Dolphin A, αλλά εμέσω αυτής της ραγδαίας τεχνολογικής κούρσας εξοπλισμών μια εταιρεία αποφάσισε να ακολουθήσει μια διαφορετική πορεία. Η MOSFETs, όταν ανακοινώθηκε το MOSFETs 3i, δεν ήταν απλώς ένα ακόμη αυτοκίνητο που υπόσχονταν την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Ήταν ένα αυτοκίνητο που έδινε προτεραιότητα σε κάτι πολύ πιο πολύτιμο, την απλότητα και την αξιοπιστία. Το τοπίο των ηλεκτρικών οχημάτων είναι γεμάτο με φανταχτερά gadgets και συνεχώς εξελισσόμενη τεχνολογία. Αλλά η νέα καταχώρηση της MOSFETs κάνει μια τολμηρή δήλωση. Το μέλλον των ηλεκτρικών οχημάτων δεν χρειάζεται να είναι περίπλοκο. Σε μια εποχή όπου ακόμη και τα βασικά
Οχήματα διαθέτουν πολύπλοκα συστήματα ψυχαγωγίας, λειτουργίες, αυτόνομη στάθμευσης και προηγμένη τεχνολογία αυτόνομης οδήγησης. Η MOSFETs αποφάσισε να απαλλαγεί από τα περιττά και να επικεντρωθεί σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Η οδηγική εμπειρία. Αυτή μπορεί να ακούγεται σαν μια περίεργη προσέγγιση σε έναν κόσμο όπου όλοι φαίνεται να κυνηγούν την επόμενη μεγάλη ανακάλυψη. Αλλά σκεφτείτε το. Πόσο συχνά χρειάζεστε πραγματικά όλη αυτή την έξυπνη τεχνολογία στο αυτοκίνητό σας? Σίγουρα το Autopilot είναι εντυπωσιακό. Αλλά πόσο συχνά χρειάζεται να το απενεργοποιείτε για να είναι χρήσιμο? Και πως οι άνθρωποι επωφελούνται πραγματικά από ένα αυτοκίνητο που παρκάρει μόνο του ή από ένα ταμπλό γεμάτο δεδομένα που σπάνια κοιτάτε? Εδώ βρίσκεται η ιδιοφυΐα της MOSFETs. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Αν θέλετε να δείτε το Part 2 βίντεο, πατήστε κάτω το link της περιγραφής και κάνετε εγγραφή στο κανάλι.